Σήμερα ξεκινάμε τη δεύτερη εκπομπή όσον αφορά αυτό το ταξίδι μας στο Μόναχο και στον αδελφοποιημένο Δήμο του Ασχάιμ, έτσι να έχουμε μερικά πλάνα από την κεντρική πλατεία του Μονάχου. Είναι μια πλατεία η οποία όσες φορές και να την επισκεφτείς πάντα έχει κάτι το ξεχωριστό. Βλέπετε μια πολύ όμορφη, μια ηλιόλουστη ημέρα. Βέβαια πρέπει να σας πω ότι ο καιρός και εδώ εναλλάσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Ξαφνικά μπορεί να συννεφιάσει, να βρέξει, να έχει κρύο. Δεν το ξανασυναντήσω αυτό. Και συζητάω και με φίλους Γερμανούς ότι και αυτό είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο τα τελευταία χρόνια. Αυτό είναι η κλιματική αλλαγή που όλοι φωνάζουμε. Είμαστε λοιπόν εδώ, τα παιδιά είναι εδώ. Σήμερα είναι η μέρα του αγώνα. Θα έχουμε βέβαια εκτενή πλάνα από αυτό το σημαντικό φιλικό παιχνίδι. Όπως να το κάνεις όταν βγαίνεις από τη χώρα σου και πηγαίνεις να παίξεις στη Γερμανία ένα φιλικό παιχνίδι. Ναι, μένει συμμετοχή, αλλά βέβαια σε ενδιαφέρει και το αποτέλεσμα. Έτσι, ένα μικρό πλάνο λοιπόν εδώ για να ξεκινήσουμε και σήμερα αυτό το πολύ όμορφο διπορικό που γίνεται χάρη την άριστη φιλοξενία των φίλων μας από το Ασχάιμ. Πραγματικά δεν έχω λόγια για αυτή τη φιλοξενία, όπως όλοι δεν έχουμε. Και πρέπει να το πω και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εκείνη η επιλογή του Γιάννη του Αντάρτη τότε, με τη σύμφωνη γνώμη της Αντιπολίτευσης, που ήταν ο νυν δήμαρχος, ο κύριος Κοντάκης, έχει μόνο ευεργετικά για όλη την κοινωνία του νησιού μας, για τα νέα μας παιδιά. Σημαντικό ρόλο βέβαια και η Άρτεμις έχει παίξει αυτή τη σύσφυξη σχέσεων. Όλα αυτά τα ταξίδια που έχει κάνει έχει φέρει πιο κοντά τις δύο πόλεις. Είμαστε λοιπόν εδώ στην κεντρική πλατεία και μείνετε κοντά μας, διότι και η σημερινή εκπομπή, φίλες και φίλοι, θα είναι ιδιαίτερη, θα είναι σημαντική, θα είναι διαφορετική και θα κρατήσει αμύωτο ενδιαφέρον καθ' όλη τη διάρκεια της. Και βέβαια, κεντρική πλατεία Μονάχου, χωρίς να έρθει στο Ρίτσαρ, δεν λέει. Γιατί είναι απλά το απόλυτο μαγαζί. Το απόλυτο μαγαζί για πρωινά, ουρά εδώ, όποια χρονιά και αν έρθει, γίνεται ο πανικός, ο χαμός. Κοιτάξτε εδώ. Και δεν είναι μόνο, γιατί πολλές φορές είναι αυτή η σοκολατίνα που δοκιμάσαμε, θάνατος. Δεν είναι μόνο η εμφάνιση, είναι και η γεύση. Ψωμιά από όλο τον κόσμο. Το απόλυτο μαγαζί. Ρίτσαρντ. Αν έρθετε και δεν έρθετε, κάτι θα έχετε χάσει. Να πάρουμε και μια μικρή έτσι εικόνα από την μεγάλη αυτή γνωστή πέθρια αγορά του Μονάχου, που μπορεί να βρεις ό,τι μπορεί να φανταστείς. Πολλά διαφορετικά είδη εδώ σε αλυφών. Μιλάμε για μια ηλιόλουστη μέρα. Ξαναλέμε, χτες κρύο, χιονόνερο. Σήμερα ηλιόλουστη μέρα με τον ήλιο να είναι και αρκετά ζεστός. Τα πασχαλινά βέβαια σε πρώτο πλάνο. Φρούτα σε όλες τις αποχρώσεις. Φραουλίτσες 8 ευρώ. Εντάξει, οι τιμές γενικά στο φαγητό είναι πάρα πολύ λογικές και σε πολλές περιπτώσεις πολύ φθηνότερες στην Ελλάδα. Μια υπαίθρια αγορά που εντάξει, έχει πράγματα να δεις και πράγματα να αγοράσεις. Μεγάλη αγορά, πολλοί κόσμος, ηλιόλουστη μέρα, έτσι μια εικόνα να έχετε το τι συμβαίνει σε αυτή την πρωτεύουσα. Και πολύ λουλούδι βέβαια, όπως πάντα, στην κεντρική πλατεία του Μονάχου. Ήρθε λοιπόν και η ώρα του αγώνα. Βρισκόμαστε στο γήπεδο του Ασχάιμ, εδώ που σε λίγα λεπτά θα ξεκινήσει η αναμέτρηση ανάμεσα στους παλεμάχους της Λέρου και του Ασχάιμ.
Ένα παιχνίδι το οποίο λίγο πριν οι παίχτες της Λέρο έδωσαν όρκο νίκης και μάλιστα θέλουν να αφιερώσουν τη νίκη στον εορτάζοντα σήμερα Βαγγέλη Μαχαίρα, ο οποίος βρίσκεται εδώ, αλλά και στον μεγάλο Απόν, αν και είναι πιστέψτε με παρόν στην ομάδα μας, τον Νίκο τον Χατζηκωνσταντίνου. Σε λίγο λοιπόν θα είμαστε σε θέση να έχουμε εικόνες, να έχουμε κάποια στιγμή ότι από τον αγώνα αυτό θα υπάρξουν οι συνεντεύξεις με μια ομάδα που ήρθε εδώ, θέλει τη νίκη, πιστεύει στη νίκη και είναι δεδομένο ότι όσοι θα έρθουν σήμερα θα δουν ένα πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι σε ένα γήπεδο με εξαιρετικές εγκαταστάσεις, πρέπει να το πούμε. Έτσι κι αλλιώς όλη η Γερμανία φημίζεται για την ποιότητα των γηπέδων και των σταδίων που έχει. Εμείς λοιπόν είμαστε εδώ και θα δείτε αποκλειστικά από το Αιγαίο TV αυτήν την αναμέτρηση, την μέτρηση από αυτήν την αναμέτρηση. Ξεκίνησα λοιπόν να βγαίνω έξω λοιπόν. Οι δύο πρώτοι, Σιδέρη, το χορτάρι πώς φανηκε? Τρομερό, Πρόεδρε, τι έγινε, για πείτε μου τώρα, είμαστε έτοιμοι? Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Βλέπω την ομάδα σε καλή ψυχολογική κατάσταση. Έγινε και το briefing με τον coach πριν. Είναι γιορτή σήμερα. Βασικά είμαστε ευχαριστημένοι. Και θέλω να ευχαριστήσω δημόσια, γιατί δημόσια θα το ανεβάσει και θα το δει πολλοί κόσμος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα μέλη που μόλις το είπαμε κατευθείαν με την ίδια μέρα αγόρασαν 17 εισιτήρια. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη στο ΔΣ και στο πρόσωπό μου. Αυτό σημαίνει πολλά. Και βέβαια σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για την Ελλάδα. Άρα λοιπόν πρέπει να το πούμε και αυτό για να μην κρυβόμαστε, για μας θα μετράει και το σκορ. Αυτή την ημέρα όταν αγωνίζεται μια ομάδα ελληνική, όπου και να αγωνίζεται, σε οποιαδήποτε θέλει την νίκη, θεία το γόητρο. Σίγουρα Νίκο μου, σίγουρα. Αρχίζει και κάνει και κρύο Νίκο μου. Εντάξει, μια χαρά είναι. Εδώ είναι, θα τα πούμε εμείς και μετά τον αγώνα, ας ελπίσουμε να γίνει ένα καλό παιχνίδι. Σήμερα είναι εθνική εορτή, ο Ευαγγελισμός Θεοτόκου και 20 χρόνια κλείνουμε, ακριβώς 20 χρόνια από την ίδρυση του συλλόγου. Άρα λοιπόν, με όλα αυτά τα αβαντάζ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην κερδίσει η ομάδα σήμερα. Πρέπει να τα δώσουν όλα. Έστω και με συμφωνία. Δεν νομίζω με Γερμανού συμφωνία δεν μπορεί να κάνει, το ξέρει. Αυτό μα είπαν. Αυτοί αγωνίζονται μέχρι το τελευταίο λεπτό. Είτε χάνουν 5-0, δεν κερδίζουν 7. Δεν είμαι καλό διαπραγματευτή. Θα χρειαστώ και τη βοήθειά σου. Εδώ θα είμαστε. Λοιπόν, αυτό είναι το γήπεδο που θα γίνει ο αγώνα. Καταπληκτικό και πρέπει να σας πω, χορτάρι που σπάνια βλέπουμε και εμείς ακόμα στην πρώτη κατηγορία. Εδώ θα είμαστε, προσπαθήσουμε να πάρουμε μια δήλωση από όλους τους ποδοσφαιριστές λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι αυτό, έτσι για την ιστορία, γιατί θεωρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρισκόμαστε και εμείς εδώ σήμερα αυτή τη στιγμή σε αυτό το γήπεδο. Λοιπόν, εδώ είμαστε, κοντά μας είναι και ο δήμαρχος βασικά του Ασχάιμ, ο φίλος Ρόμπερτ θα έλεγα. First of all, we thank you very much about your hospitality, about your kindness. I think it's unique what you have done all this year for our society. Today it's a very unique day for Greece and I think it will be a very unique day for all of us because it's a game between Ασχάιμ and Λέρος. I like to know the feelings of the mayor that I know how much you like Λέρος. Λέρος is the best island in Greece. The best island in Greece, okay. Yes. Okay, that's great. We look forward to see you again with your family on the island because, you know, citizen of Ασχάιμ, it's part of our life now. And every time you are there, for us, it's really, really great to give you our hospitality, as you did already, okay? Already, very good. Thank you very much. Thank you, Mayor. Ο κύριος Φασόλης εδώ, η ψυχή της ομογένειας, ζητάμε, η γέφυρα που έχει χτιστεί είναι στους ανθρώπους που την έχουν κρατήσει. Τώρα, πλατή χαμόγελο, τον άνεση πατριώτης εδώ, κύριε Φασόλη, και να παίζουν μπάλα, θεωρώ για σένα ότι καλύτερο, έτσι δεν είναι? Ναι, για μας ανήμουν. Γι' αυτό θα είμαστε πάντα μαζί, όσοι όρθουν από το νησί, εδώ θα είμαστε πάντα όσο μπορούμε. Και εμείς υποσχόμαστε με τέτοια γυναίκα και τέτοιο παστίτσο θα ερχόμαστε κάθε χρόνο. Αυτό είναι δεδομένο. Λοιπόν, Δημήτρη μου, έτοιμοι να δούμε τον αγώνα? Δημήτρης εδώ μας έχει δώσει τα πάντα στη φιλοξενία, αφαντενός το είπαμε, Ροδίτης, αλλά πάνω απ' όλα και Λεριός. Τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Σε λίγο λοιπόν θα ξεκινήσει το παιχνίδι. Η ομάδα έχει βγει έξω σιγά σιγά και ζεσταίνεται. Η θερμοκρασία θα έλεγα σε πολύ καλό επίπεδο για αυτή την εποχή. Χτες υπήρχε πάρα πολύ κρύο. Εδώ βλέπω και το μεγάλο αστέρι της ομάδος που σιγά σιγά αρχίζει και ζεσταίνεται. Περιμένουμε πολλά από αυτόν σήμερα.
Σούπερ. Αυτή είναι λοιπόν η ομάδα λίγο πριν την σέντρα. Με πολύ μεγάλη αισιοδοξία κοιτάμε το σημερινό παιχνίδι. Η ομάδα έχει, θεωρώ, κατάλληλα ζεσταθεί. Ηθικό ακμεότατον. Λίγο πριν τη σέντρα λοιπόν. Εδώ είναι και ο που κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, ο τέος δήμαρχος, κύριος Έγκελμανς, που σε δύο από τις τρεις συνεδριάσεις που γίνανε ήταν παρόν και αυτός. Εδώ η ψυχή μας, ο κύριος Σασούλης, ο Γιώργος ο Διαμαντάρας, ψυχή της ομάδας. Γιωργάρα, έτοιμοι! Έτοιμοι. Πώς βλέπεις το παιχνίδι λίγο πριν την έναρξη? Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι, πανέτοιμοι, με ηθικών ακμεότατο. Αθειών ακμεότατο, λέει. Άρη μου, εντάξει, είμαστε έτοιμοι? Πάμε, Άρης, ψυχή της ομάδας. Εδώ ο goalkeeper της ομάδας, σε τι κατάσταση βρισκόμαστε? Είμαστε έτοιμοι να υπερασπιστούμε? Έτσι, μπράβο, αυτό, να, αυτή είναι η δήλωση. Μάξιμε, έτοιμος? Έτοιμος ο Μάξιμος. Τρεις βαθμούς Κελσίου δεν μασάμε. Παναγιώτη μου, εντάξει, είμαστε έτοιμοι? Κώστα, έτοιμος ο Κώστας εδώ, έτσι, έτσι, Κωστάρας. Τριφυλάρα, τριφυλάρα. Λοιπόν, σε λίγο η σέντρα του παιχνιδιού. Ήδη έχουν έρθει και η ομάδα του Ασχάιμ. Υπάρχει και κόσμος εδώ στις σχεδίες. Βλέπετε, μιλάμε για τρεις βαθμούς. Αντιλαμβάνεστε. Και όσο πάει έρχεται ο κόσμος. Για να δούμε ένα παιχνίδι, ελπίζουμε αντάξιο και των δύο ομάδων. Όπως βλέπεις, έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο ταξίδι. Ήρθαμε Γερμανία, τους ευχαριστούμε όλους. Αλλά σήμερα, όπως καταλαβαίνεις, το γήπεδο είναι μια αρένα και θα δοθεί μια δύσκολη μάχη, η οποία είμαι σίγουρος ότι στο τέλος θα έχει το ανάλογο αποτέλεσμα. Έτσι κι αλλιώς έχουμε πολλούς λόγους να κερδίσουμε. Εθνική γιορτή πολύ μεγάλη, έτσι. Η γιορτή της θρησκείας. Ο Νίκος που είναι από να λέει πάντα μαζί μας και η γιορτή του Βαγγέλη. Έχουμε τόσα πράγματα για να κερδίσουμε πολύ σήμερα. Σωστά, και το πιο σημαντικό είναι ότι μας λείπει ένας συνάδελφος, ο Νίκος. Πενθούμε γι' αυτό. Λυπάμαι που δεν βρίσκεται στην αποστολή. Συνεχίζουμε. Θα χαρίσουμε την νίκη στον Νίκο. Έτσι είναι, πάρα στο πολύ ωραία. Μας. Και στο νησί. Αυτό είναι. Λίγο πριν τη σέντρα, αυτές είναι οι δηλώσεις εδώ των πρωταγωνιστών. Έτοιμες και η ομάδα εδώ του Ασχάιμ. Πάμε να δούμε λοιπόν και τους παίχτες του Ασχάιμ και ο διαιτητής είναι εδώ. Το ξαναλέω, είναι μια γιορτή ανάμεσα σε δύο κοινωνίες, σε δύο χώρες, σε δύο φίλους. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ο διαιτητής τι, Έλληνας ο διαιτητής? Ο διαιτητής Έλληνας, από πού είσαι? Να γυρίσουμε για μια φωτογραφία στο γήπεδο. Ο διαιτητής λοιπόν είναι Έλληνας. Να, και ακόμα ένα φαντάσμα που δεν ξέραμε, δεν τα παιδιά του Ασχάιμ. Να κάνουμε και μια ανταλλαγή. Ναι, ναι, κάντε, κάντε. Α, οκ, ναι, το κάνει και στο κέντρο, ναι, στο κέντρο. Έτοιμοι λοιπόν οι δύο ομάδες μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Κόουτς Ανδρέας Κρητικός, είχε προετοιμάσει κατάλληλα την ομάδα. Αλέκος, φαρμακοποιός Μένιος, Σιδερής, Μαξίμοβιτς, έτοιμος, Παναγιώταρος εδώ επί δύο. Το μεγάλο ελάφι της ομάδος, έτσι. Εδώ και τα στρατάτα ελληνικά δυνατά, ο πρόεδρος μέσα, Κώστας, Άρης. Το μοντέλο εκεί λίγο πριν το τέλος. Σταμάτης φυσικά πάντα μαζί. Και εδώ είμαστε λοιπόν λίγο πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Θα γίνει και καθιερωμένη ανταλλαγή. Έλα κι εσείς, έτσι, μπράβο, έτσι. Έλα η ανταλλαγή των σημάτων. Κάντε ένα. Και η καθιερωμένη ανταλλαγή των σημάτων. Ενός λεπτού σιγή, εις μνήμη του Νίκου Χατζικωνσταντίνου. Και όλα έτοιμα να ξεκινήσει το παιχνίδι. Κερκίδα εδώ, υπερέχουμε βέβαια, το λέμε αυτό και με ελληνικές σημαίες. Ας ελπίσουμε ότι θα δούμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ξεκίνησε ήδη το παιχνίδι με την ομάδα της Λέρου να είναι στη σέντρα.
αναγνωριστικά αυτά τα πρώτα λεπτά. Να μια ωραία μπαλιά τώρα για τον Βαγγέλη τον Μαχαίρα στην επίθεση η ομάδα της Λέρου. Ρεπαπής, βλέπει τον Μάξιμο, προσπαθεί και βρίσκει πολύ ωραία την μπαλιά για τον Μάξιμο. Μπαίνει ο Μάξιμο στην περιοχή, θα γίνει η κόντρα και έχουμε το πρώτο κόρνερ του αγώνα. Να, πολύ ωραία η μπαλιά του Μανώλη του Ρεπαπή. Συνδυάστηκε πολύ ωραία ο Διαμαντής με το Μάξιμο. Ο Μάξιμο βγήκε πολύ δυνατά μέσα στην περιοχή. Κερδίσαμε το πρώτο κόνερ ακριβώς στο δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης. Ιγνατίδης εκεί θα κάνει τα δικά του, θα κάνει τη σέντρα, θα διώξουν προστορινά οι παίχτες του Ασχάιμ και πάλι μέσα στη μικρή περιοχή πιέζει η Λέρος αυτά τα πρώτα λεφτά. Θα κερδίσει πολύ ωραία ο Διαμαντής. Λίνιε, τεπρούνο, καμ λίνιε. Πολύ ωραία ο Μανώλης εκεί, θα βγάλει την μπάλα σε πλάγι out. Να, μια ωραία μπαλιά για την ομάδα του Ασχάιμ μέσα στην περιοχή, προσπαθεί να γυρίσει, δεν τα καταφέρνει και πάλι όμως το Ασχάιμ θα χαθεί και αυτή η φάση. Προσπαθεί τώρα να φύγει στην αντεπίθεση, έχει πολύ χώρο μπροστά του ο Βαγγέλης. Θα περάσει για το Μάξιμο, πολύ ωραία η τρίπλα του Μάξιμου. Πλάγι out για την ομάδα της Λέρου. Θα περάσει η μπάλα. Πολύ καλοί τεχνίτες οι παίχτες του Ασχάιμ. Παίζουν και στο πρωτάθλημα από ό,τι είμαστε μαζί. Βρίσκονται με κλειστά μάτια. Παιχνίδι κέντρου λοιπόν μέχρι τώρα σε αυτά τα πρώτα 20 λεπτά χωρίς τη μεγάλη φάση, 0-0 το σκορ σε ένα πολύ όμορφο γήπεδο, το ξαναλέμε, καταπληκτικός ο Χλωροτάπητας με θερμοκρασία περίπου στους βαθμούς. Θα γίνει τώρα η βαθιά σέντρα εκεί, μια κεφαλιά, εκπληκτική απέκρουση του Σιδερή. Μπράβο Σιδερή, εκπληκτική απέκρουση του Σιδερή στην πρώτη μεγάλη φάση που κάνει η ομάδα του Ασχάιμ. Εκεί ήταν. Προσπαθεί τώρα να βγει η ομάδα της Λέρου μπροστά. Πολύ γρήγορα θα βγουν και θα κόψουν και πάλι οι παίχτες του Ασχάιμ. Το ξαναλέω, τα τελευταία 10 λεπτά πατάνε καλύτερα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και λίγο πριν είχαν την πολύ μεγάλη ευκαιρία, αλλά εκεί είχαμε το Σιδερή που έκανε μια εντυπωσιακή απέκρουση. Προσπαθεί τώρα με τον Φιδόπουλο η Λέρος, Ιγνατίδης λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή, προσπαθεί να περάσει μια παλιά, δεν τα καταφέρει. Είναι πολύ καλές τοποθετήσεις η ομάδα του Ασχάιμ και θα φύγει τώρα και στην αντεπίθεση. Δεν θα καταφέρουνε. Ρεπαπής, πολύ ωραία στο Μάξιμο. Να τώρα η Λέρος έχει πολύ χώρο μπροστά. Ο Μάξιμος θα μπορεί, θα κάνει και την τρίπλα. Θα μπει ο Μάξιμος μες στην περιοχή. Θα κάνει και την άλλη τρίπλα, δεν θα περάσει η μπάλα. Να μια καλή στιγμή που όμως δεν καταφέραμε. Και πάλι όμως η Λέρος επιμένει που φαίνεται τα τελευταία λεπτά να ανεβαίνει λίγο και να πιέζει την ομάδα του Ασχάιμ. Ο Φριδόπουλος πολύ ωραία για τον Διαμαντή. Προσπαθεί να σηκώσει κεφάλι να δει, περιμένει κάποια βοήθεια. Θα κάνει τη σέντρα, θα απομακρύνουν όμως και πάλι οι παίχτες του Ασχάιμ. Πάνω κάτω το παιχνίδι αυτά τα τελευταία λεπτά. Να τώρα λοιπόν το Ασχάιμ και πάλι προσπαθεί να φύγει μπροστά. Εκεί πολύ ωραία, ρε Παπής. Θα βγει και θα απομακρύνει. Η μπάλα όμως και πάλι σε πόδια παιχτών του Ασχάιμ. Πάνω κάτω το παιχνίδι αυτά τα τελευταία λεφτά. Κριτικός εκεί. Θα απομακρύνει. Κουρεβέλης. Ρεπαπής και πάλι η Λέρος προσπαθεί στην αντεπίθεση. Μάξιμος πολύ ωραία στο μαχαίρα και αυτός προσπαθεί να βρει. Με δύο παίχτες θα κερδίσει το play out. Πολύ ωραία εδώ η τρίπλα του Ιγνατίδη. Χορεύει λίγο τσάμπικο τον Γερμανό και πάλι όμως η μπάλα σε πόδια παιχτών, μαχαίρας, φάουλ τώρα για την ομάδα του Ασχάιμ, σωστά το υπόδειξε. Για να δούμε τώρα τι λέω και πάλι, θα δώσει, έχουμε συμπληρώσει 25 λεπτά στο παιχνίδι, πάντα στο 0-0. Μαχαίρας προσπαθεί να βρει ελεύθερο παίχτη, περιμένει, θα βρει τον Κουρεβέλη. Πολύ ωραία, αυτό θα περάσει για το Μάξιμο, ανοίγει λίγο την μπάλα, τρέχει όμως και πιέζει, εκείνη και ο Διαμαντής θα βγει.
Πιέζει και πάλι η ομάδα της Λέρου και δεν βγαίνει έξω. Συνεχίζεται η πίεση όμως. Έχει ανέβει λίγο στα τελευταία λεφτά η ομάδα της Λέρου. Προσπαθεί να γίνει απειλητική. Δεν έχει κάνει τη μεγάλη φάση. Η μεγάλη φάση είναι για το Ασχάιμ. Εκεί όμως ήταν ο Σιδερής που έκανε μια εντυπωσιακή απέκρουση. Να μια πολύ ωραία προσπάθεια τώρα για την ομάδα του Ασχάιμ. Και ο Τριχάς προσπαθεί και θα γίνει σέντρα και φαλιά. Να μια μεγάλη επίσης επέμβαση για το Σιδερή, που είναι ο κορυφαίος της ομάδας με δύο εξαιρετικές απεκρούσεις. Καταχειροκροτείται ο goalkeeper της Λέρου. Μεγάλη δόξα του λεριακού ποδοσφαίρου. Ο Σιδερής, δεύτερη μεγάλη ευκαιρία λοιπόν για το Ασχάιμ. Για την ομάδα το τρίτο της Λέρου. Ο Ιγνατίδης έτοιμο να το εκτελέσει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Εκεί ο τερματοφύλακας θα βγει, ελέγχει το παιχνίδι. Προσπαθεί να κάνει και το δυνατό βολέ, να φέρει το μήνυμα κάτω από το χώρο του κέντρου. Εκεί γρήγορα προσπαθεί το Ασχάιμ να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Γίνεται η τρίπλα, εκεί όμως ο κριτικός πολύ ωραία θα μαζέψει και θα πετάξει την μπάλα σε πλάγι out. Με τη μία λοιπόν ο τερματοφύλακας από την επέμβαση, κατευθείαν η μπάλα βρέθηκε στην περιοχή της Λέρου. Εκεί όμως ο κριτικός έκανε μια πολύ ωραία παρέμβαση και δεν άφησε να γίνει πιο απειλητικός ο παίχτης του Ασχάιμ. Το παιχνίδι συνεχίζεται με δύο μεγάλες φάσεις για το Ασχάιμ και δύο εξαιρετικές απεκρούσεις για τον κορυφαίο μέχρι τη αναμέτρηση. Στο Σιδερή θα γίνει σέντρα. Κόβει η άμυνα της Λέρου. Προσπαθεί να απομακρύνει ο Τριχάς. Ελέγχει και πάλι η ομάδα του Ασχάιμ που γίνεται πιεστική. Ψάχνει τον γκολ. Πιέζει τώρα εδώ ο Μάξιμος. Δεν γίνεται το λάθος. Το ξαναλέω, βρίσκονται πολύ εύκολα οι παίχτες του Ασχάιμ. Πολύ ωραίο το τάκλινγκ του Ρεπαπή. Θα περάσει και την μπαλιά. Τελικά είναι και πάλι σε πόδια παιχτών του Ασχάιμ. Λίγο έξω από την μεγάλη περιοχή. Να, πολύ ωραία και πάλι από αριστερά. Προσπαθεί να γίνει απειλητικό. Θα γίνει σέντρα. Περνάει σε καλή θέση. Πάει να γίνει τρίπλα. Δεν θα καταφέρει όμως να μπει πιο μέσα. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Πολιορκία των Γερμανών στα καρέ της Λέρου και πλάγι out. Στην επίθεση θα γίνει σέντρα σε καλό σημείο. Εδώ ο Μαχίρας κοντρολάρει την μπάλα. Προσπαθεί και δίνει πολύ ωραία στον Άρδη. Να, ο Φρυδόπουλος κοντά στο 2-0 να σουτάρει. Κόντρες όμως δεν περνάει η μπάλα. Και πάλι στα πόδια παίκτων της ΑΕΛ θα γίνει τη σέντρα. Δεν απομακρύνει. Να μια μεγάλη ευκαιρία να διπλασιάσει τα τέρματα στο καλό αυτό μομέντου. Ιγνατίδης με την μπάλα στα πόδια. Προσπαθεί, περνάει έναν. Θα φάει όμως εκεί την κόντρα. Να μια πολύ μεγάλη ευκαιρία που χάθηκε στην αντεπίθεση. Τώρα γρήγορα η ομάδα του Ασχάιμ βρέθηκε στην άλλη πλευρά. Απειλητικά μέσα στην μεγάλη πλευρά θα κάνει το σουτ. Να και πάλι όμως ο μεγάλος αυτός τερματοφύλακας που λέγεται Σιδερής να κάνει άλλη μία μεγάλη απέκρουση. Τώρα να βγει και πάλι Λέρο στην επίθεση. Πολύ ωραία η μπαλιά αριστερά. Θα γίνει η σέντρα. Να, ο Μαχίρας σε καλό σημείο μέσα στην περιοχή. Δεν μπορεί όμως να πάρει την μπάλα. Ήταν μια ωραία αντεπίθεση της ομάδας της Λέρου που δεν έχει μακρύ όμως η μπάλα ακόμα το Ασχάιμ. Πιέζει εκεί η ομάδα της Λέρου. Οι οποίοι έχουμε πλησιάσει το 45ο λεπτό, σε λίγο θα συμπληρώσουμε. 0-1 με γκολ του Άρη του Αφιδόπουλου. Και πάλι η Λέρος με το Ρεπαπή που να τους διακριθένεται αυτό το πρώτο εμίγρονο. Μαχαίρας, Κουρεβέλης θα βρει πολύ ωραία τον φαρμακοποιό μας. Θα κάνει και πολύ ωραία τρίπλα. Θα προσπαθήσαμε μέσα στη μεγάλη περιοχή. Έχει ανοίξει λίγο παραπάνω την μπάλα. Έχουν προλάβει οι παίχτες του Ασχάιμ. Πιέζει όμως εδώ η ομάδα της Λέρου να μην απομακρύνουν. Το λέμε, είναι στην τεχνική κατάρτιση να μπορούν να χειρίζονται την μπάλα οι παίχτες του Ασχάιμ. Το ξαναλέμε, το Ασχάιμ είχε 4 ευκαιρίες, μάλιστα 3 ήταν πολύ μεγάλες ευκαιρίες, αλλά εκεί υπήρχε ένας εξαιρετικός σήμερα Σιδερής που έχει κάνει απίστευτες απεκρούσεις και στην πρώτη ευκαιρία η ομάδα της Λέρου κατάφερε να προηγηθεί και να διατηρεί αυτό το 0-1 καθώς πλησιάζουμε στη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Λοιπόν, σε μια αντεπίθεση με τον Διαμαντή, αυτό το τσακάλι της ερήμου πάνω κάτω τρέχει. Θα περάσει μια μπαλιά, δεν θα καταλάβει εκεί ο Άρης, κρίμα, ήταν μια καλή αντεπίθεση.
Δεν πέρασε η πάσα, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Δευτερόλεπτα για να σφυρίξει ο διαιτητής τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου, που το ξαναλέμε βρίσκει προηγούμενη την ομάδα των παλεμάχων της Λέρου απέναντι στους παλέμαχους να σκάει με 0-1 χάρη στον γκολ. Να λοιπόν τώρα το λάθος ο Μαξίμοβιτς προσπαθεί να περάσει. Να ο Μαξίμοβιτς κοντά σε ένα δεύτερο γκολ. Είναι με τώρα το φύλακα Μαξίμος. Γκολ 2-0. 2-0 Μαξίμοβιτς. Πολύ ωραία πήρε την μπάλα και μια προσωπική προσπάθεια ο Μαξίμος κάνει το 0-2. Πανηγυρισμοί εδώ και στην Κερκίδα, το ξαναλέω, είμαστε πλειοψηφία. Μια πολύ στιβαρή εμφάνιση αυτό το πρώτο ημίχρονο, το ξαναλέμε. Ο Σιδερής πίσω έβγαζε και η επίθεση μπροστά με ο Φριδόπουλο και Μάξιμο 2-0. Σε μια τελευταία προσπάθεια να μειώσει η ομάδα του Ασχάιμ, εκεί όμως ο Τριχάς είναι πανταχού παρών και για ακόμα μια φορά θα απομακρύνει η άμυνα, τα έχει πάει θαυμάσια. Με προτεργάτη τον τερματοφύλακα της ομάδος. Το ξαναλέμε, μια πολύ δυνατή μάχη απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα που παίζει στρωτό, ωραίο ποδόσφαιρο. Έχει βγάλει πολύ ωραίες αντεπιθέσεις, αλλά η ομάδα της Λέρου, η παλέμαχοι της Λέρου, κατάφεραν να κάνουν την πρώτη μεγάλη ευκαιρία γκολ και να προηγούνται μετά με ένα δεύτερο πολύ ωραίο τέρμα προσωπικό του Μάξιμου, που έκανε πραγματικά μια πολύ ωραία προσπάθεια εκεί. Και τώρα έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ασχάιμ παλέμαχοι Λέρος 0-2 χάρη στα τέρματα του Άρη Τοφριδόπουλου και του Μάξιμου. Έτσι λοιπόν η ομάδα θα πάει, παιδιά, 0-2. Πρόεδρε, ευχαριστημένο στο πρώτο ημίχρονο. Πολύ ευχαριστημένο, μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Παίζουν μια ομάδα, παίζει στρωτό ποδόσφαιρο. Μεγάλο πρίμα απόψε. Μεγάλο πρίμα απόψε, μην το πει στο τέλος του αγώνα, θα το ανακοινώσουμε. Αυτή θα είναι και έκπληξη. Εδώ έρχεται η ομάδα λοιπόν στον πάγκο μετά μια πολύ ωραία προσπάθεια. Βέβαια, τα πολλά συγχαρητήρια σε αυτόν εδώ τον άνθρωπο που έχει κάνει απίστευτες απεκρούσεις. Στα παιδιά όνα, παιδιά. Απίστευτες απεκρούσεις. Ο πολύ μεγάλος Σιδερής σήμερα έχει κρατήσει το σκορ. Η ομάδα προηγείται και σίγουρα δεν έχει τελειώσει τίποτα. Έχουμε ακόμα ένα ημίχρονο απέναντι σε μια πολύ καλά οργανωμένη ομάδα. Μια πολύ ομάδα που βρίσκεται μεταξύ της πολύ άνετα. Υπάρχει όμως το σκορ αυτού του πρώτου ημιχρόνου, είναι το 0-2 και με αυτό έχουμε πάει στην ανάπαυλα, φίλες και φίλοι του Αιγαίου TV. Παρακολουθείτε εσείς κατά αποκλειστικότητα το παιχνίδι αυτό. Βαγγέλη, ευχαριστημένο στο πρώτο ημίχρονο. Να περάσουμε καλά, είπαμε. Πολύ καλή ομάδα όμως. Βρίσκεται πάρα πολύ ωραία, φέρνουν στην αντεπίθεση, αλλά καταφέραμε να κάνουμε δύο μπαλάκια εμείς. Αυτές είναι οι μεγάλες ομάδες, έτσι είναι. Σημασία έχει να παίξουμε και να περάσουμε καλά. Αυτά λοιπόν και από τον Βαγγέλη τον Μαχιά, τον εορτάζοντα σήμερα που θέλει η ομάδα να κερδίσει και να διαφημερώσει. Κώστα, πώς είσαι στο πρώτο μήχρονο. Δεν ήμασταν καλοί, έπρεπε να ρίξουμε άλλα δύο γκολ. Άλλα δύο γκολ έπρεπε. Στο δεύτερο, μάλιστα. Βέβαια, οι απαιτήσεις είναι υψηλές για την ομάδα αυτή. Θα πάμε λοιπόν στο πρώτο διάλειμμα που έχουμε, φίλες και φίλοι. Στην αντεπίδεση η ομάδα του Ασχάιμ με πολύ καλές προοπτικές μέσα στη μεγάλη περιοχή θα γυρίσουν λίγο έξω. Η μπάλα όμως θα φύγει, δεν απομακρύνεται. Θα προσπαθήσει να κάνει το σούτα, το κάνει εκεί όμως είναι και πάλι. Όχι! Τι έβγαλε και τι έφαγε! Δεν είναι δυνατόν να έχουμε φάει αυτό το γκολ. Είναι ως πραγματικότητα, έτσι αναπάντεχα λοιπόν. Η ομάδα του Ασχάιμ θα μειώσει στο σκορ. Ήταν ο κορυφαίος μέχρι αυτή τη στιγμή. Μια άτυχη στιγμή όμως τώρα. Βάζει το Ασχάιμ και πάλι στο παιχνίδι 1-2 στο 55ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Πάσαμε ένα υπέροχο γκολ από τον Αφριδόπουλο. Δεν προλάβαμε να το δούμε. Ένα υπέροχο γκολ αυτό το μεγάλο ποδοσφαιριστή, τον Άρη τον Αφριδόπουλο. Αμέσως μετά τη μείωση του σκορ έρχεται το 1-3. Κρίμα που δεν έχουμε αυτό το γκολ να το δούμε. Υπέροχο γκολ από τη μία γωνιά στην άλλη. Ο Άρης Αφριδόπουλος με το δεύτερο προσωπικό γκολ δίνει αέρα δύο τερμάτων. Ειλικρινά κρίμα που χάσαμε αυτό το γκολ. Και εδώ βλέπετε η κερκίδα φανατικά δική μας. Έχουμε κερδίσει κατά κράτος την κερκίδα μέσα στη Βαυαρία, μέσα στο Μόναχο. Το Ασχάιμ να μπει στο παιχνίδι, πιέζει
το παιχνίδι έχει γίνει πάνω κάτω. Μια πολύ ωραία προσπάθεια εδώ πήγε να κάνει η Γνατίδης, τον μπλόκαρε όμως πολύ έξυπνα εκεί ένας από τους καλύτερους παίχτες. Να τώρα μια μπαλιά προσπαθεί να περάσει προς τα μέσα. Θα γίνουν εκεί οι κόντρες, απομακρύνει όπως. Και να τώρα η Λέρος προσπαθεί να φύγει στην αντεπίδεση. Πολύ ωραία μπαλιά θα βγάλει για τον... Εκεί ο θεματοφύλακας έχει μυρίσει τη φάση, δεν απομακρύνεται όμως. Και πάλι μπάλα σε πόδια παιχτών της Λέρου. Διαμαντής. Κοντρολάρει το παιχνίδι τώρα η ομάδα της Λέρου. Με τον Ιγνατίδη. Κουρεβέλης. Ο Γιώργος ήταν τους καλύτερους για αυτούς σήμερα παίχτες. Πολύ καλή και θετική η εμφάνισή του. Κρατάει μπάλα. Προσπαθεί και περνάει πολύ ωραία μπαλιά για τον Μάξιμο. Θα κερδίσει για την κόντρα Μάξιμο. Να, Διαμάντης μέσα στη μεγάλη περιοχή. Κοντρολάρει. Γίνεται το παιχνίδι πάνω κάτω. Δεν περνάει η μπάλα όμως. Ανεβαίνει η ρυθμή της Λέρου μετά την ψυχρολουσία του 1-2, το 1-3. Αφριδόπουλος σε πολύ καλή σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Δεν απομακρύνεται. Διαμάντης θα πιάσει το σουτ. Η κόντρα όμως. Να, μια μεγάλη φάση ακόμα για την ομάδα της Λέρου. Προσπαθεί μέσα στη μεγάλη περιοχή τώρα το Ασχάιμ, γυρίζει. Θα περάσει μπάλα δεξιά. Θα κάνει και το σούτ εκεί όμως ο Σιδερής, θα αποκρούσει αυτή τη φορά. Να, ο Συμφουνιός που παίρνει το αίμα του πίσω για το λάθος που έκανε. Ωραία ενέργεια εκεί από τον Ιγνατίδη, θα πάρει το φάουλ, αφήνει όμως ο διαιτητής. Και να πάλι αέλεμ, μαχαίρα, θα κοντρολάρει, βλέπει το Διαμαντή. Θα του πετάξει την μπάλα. Προσπάθησε να του πετάξει την μπάλα, δεν τα κατάφερε, flag out. Τώρα για την ομάδα της Λέρου, ο Μάξιμος ο Φασόλης σε μια πάρα πολύ ωραία εμφάνιση και ένα γκολ στο Παλμαρέ, το έρχεσε πάρα πολύ, βγαίνει, χειροκροτείται δικαίως από τον κόσμο εδώ που έχει κατακλείσει το γήπεδο σήμερα, στη θέση του ένας πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής. Ένας ποδοσφαιριστής που ήταν από τους πρώτους από τον νησί που έπαιξε σε εθνική κατηγορία και μάλιστα στην Ιταλία, στο Παλέρμο. Και από ατυχία δεν πήρε μεγάλη μεταγραφή στην Πάρμα. Τότε η μεταγραφή του χάλασε για κεφάλι Παρμεζάνας. Ανάμεσα δύο προέδρους δεν τα βρήκανε. Και έτσι ο Φιλιππίδη Γιώργο, Τζόρτζιο Φιλιππίδη όπως το λέγαμε, που έχει περάσει μέσα στον Ιωσκό. Να τώρα Διαμαντής! Θα κάνει το ψιλοκρεμαστό! Πολύ ωραία προσπάθεια εκεί από το τσακάλι της Τέπας που έκανε αυτό το εξαιρετικό πλασί. Η μπάλα όμως τον αδίκησε και πέρασε out. Να λοιπόν ο Τζόρτζιο Φιλιππίδη. Εδώ ένας παίκτης που το ξαναλέω με πολύ μεγάλες περγαμινές. Έχει κάποια προβλήματα τραυματισμού, παρά τα αυτά θα παίξει λίγο. Πολύ μεγάλο αστέρι. Με πολύ μεγάλη καριέρα στα γήπεδα, κυρίως της Β' κατηγορίας Ιταλίας. Το ξαναλέω, από τότε αποτύχει στη μεγάλη Πάρμα δεν έπαιξε. Ας όψε αυτό το κεφάλι Παρμεζάνας που γίνει ολόκληρο ντόρος ανάμεσα στους προέδρους. Τέλος πάντων, το παιδί βρήκε τον δρόμο του. Ας πετυχημένος επιχειρηματίας. Ας πετυχημένος στο είδος του. Συνεχίζεται όμως το παιχνίδι. Πολύ ωραία και ο Ανδρέας ο κριτικός θα προλάβει και θα παίξει το 1-2 με τον Γιώργο. Ο Γιώργος βρίσκει. Το πάνω προσπάθησε να βρει. Το λάθος έγινε. Ένα κόρνερ έχει κερδίσει τώρα η ομάδα του Ασχάιμ, καθώς βρισκόμαστε στο 65ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Παλέμαχοι Ασχάιμ. Λέρου 1-3 χάρη στα δύο γκολ του Άρη Τοφριδόπουλου και του Μάξιμου του Φασόλη. Πιέζουν οι Γερμανοί σε αυτά τα τελευταία λεπτά, προσπαθούν να πετύχουν το τέρμα που θα τους ξαναβάλει στο παιχνίδι. Το κόρνερ εκτελείται μέσα στη μεγάλη περιοχή, απομακρύνει η ομάδα της Λέρου. Προσπαθεί να βγει τώρα και στην αντεπίδεση, καθώς εκείνο ο Διαμαντής που είναι πολύ δραστήριος στο δεύτερο ημίχρονο, κρατάει μπάλα, βοηθάει την ομάδα. Κουρεβέλης και αυτός σήμερα διακριθέντες όπως όλη η ομάδα, έχω την εντύπωση. Ο Φριδόπουλος παγώνει το παιχνίδι τώρα η ομάδα της Λέρου. Ο Γιώργος στον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρο, να ο Τζόρτζιο, πολύ ωραία μπαλιά. Πολύ ωραία μπαλιά. Κόρνερ λοιπόν για την ομάδα της Λέρου, Μαχαίρας και Γνατίδης εκεί κοντά, φεύγει ο Γνατίδης, ο Μαχαίρας θα το εκτελέσει. Το εκτελεί μέσα στη μεγάλη περιοχή, προσπαθεί για την κεφαλιά εκεί, Γνατίδης θα κάνει το σούτ με τη μία, η μπαλάουτ. Πολύ ωραία η μπαλιά,
Γίνεται εκεί το λάθος απέκρουση ανάμεσα στη μεγάλη περιοχή. Τώρα η ομάδα του Ασκάνη θα κάνει το σουτ. Εκεί ο Σιδερής με τα πόδια όμως και πάλι. Ο Κέρβερος ομάδος λέει όχι. Και πάλι η ομάδα του Ασκάνη επιμένει. Μέσα στην περιοχή εξαιρετικό τα κουνάκια. Τι ευκαιρία έχασαν. Η πιο ωραία φάση του αγώνα έγινε για το Ασχάιμ, χάθηκε εκεί η μπάλα, το σούτ όμως βρήκε το κάθετο δοκάρι της εστίας της Ελέρου και έτσι παραμένει το 1-3 και θα έχουμε και αλλαγή αυτή τη στιγμή. Ένας από τους διακριθέντες, μια μορφή, ο Αρχιτσάκαλος βγαίνει και ο Κωνσταντίνος είναι έτοιμος να μπει μέσα. Συγχαρητήρια, πολύ καλή εμφάνιση. Συγχαρητήρια. Έχει φοβερές μπύρες. Έχει φοβερές μπύρες. Θα συνεχίσουμε μετά με τις μπύρες. Τώρα έχουμε παιχνίδι. Αυτή λοιπόν η πρώτη δήλωση. Καταγράφεται. Και πάλι το Ασκάιμ στην επίθεση θα κάνει ένα σουτ. Μεγάλη φάση και πάλι έλεγχε όμως εκεί. Ο Γήπας, ο Αετός, έλεγχε την μπάλα, πέρασε out. Και πάλι το Ασκάιμ όμως στην επίθεση. Θα γίνει η σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πολλά πόδια να γίνει στο σουτ. Και η μπάλα θα περάσει out. Μεγάλη φάση και πάλι για το Ασχάιμ. Στα τελευταία λεφτά έχει τη μία φάση πίσω από την άλλη. Να και πάλι το Ασχάιμ σε επαλυτικό σημείο να γίνει το σουτ. Δεν τα καταφέρνει. Είναι και ο Τζόρτζιο. Μπράβο ρε Τζόρτζιο. Πάλι ακόμα μια εξαιρετική επέμβαση του Γιώργου του Φιλιππίδη. Έκανε το ακατόρθωτο πραγματικά, πήγε να μπει μέσα, πόσο γάτος πραγματικά, το ψάρεψε και έκανε την απέκρουση αυτή, θα ήταν σίγουρα ένας μεγάλος κίνδυνος, το ξαναλέμε από την ώρα που έχει μπει, έχει κάνει απίστευτα πράγματα αυτός ο άνθρωπος, δεν ξεχνάει την τέχνη του, το ξαναλέμε από τις μεγαλύτερες μορφές Ελλήνων ποδοσφαιριστών, που δυστυχώς αυτό το κεφάλι παραμεζάνας τον έχει στοιχιώσει. Το κόρνερ τώρα για την ομάδα του Ασχάιμ μέσα στην περιοχή. Θα γίνει κεφαλιά εκεί όμως είναι και πάλι ο γάτος. Του ρίχνει κάτω, τι βλέπουμε. Πω, μεγάλη φάση. Έχει χτυπήσει. Καθάρισε κάποιον εκεί ο Σιβουλιός. Ας ελπίσουμε ότι δεν έχει κάτι. Μεγάλη απέκρουση και πάλι όμως. Μπράβο του, μπράβο του. Μέσα στη μεγάλη περιοχή προσπαθεί να μπει εκεί. Πολύ ωραία η προσπάθεια. Η άμυνα έχει κουραστεί βέβαια μετά από το σφυροκοπήματα που δέχεται. Να, πολύ ωραία προσπάθεια τώρα από τον Ιγατίδη. Θα βρει το μαχαίρα. Αυτός βρίσκει τον Άρη τον Οφριδόπουλο. Προσπαθεί να βγει μπροστά. Πολύ ωραία η τρίπλα του Άρη. Περιμένει βοήθειες εκεί. Θα τις βρει τις βοήθειες. Γυρίζει πίσω. Έχει γίνει γκραγκινιόλ το παιχνίδι. 2-3 στο 25ο λεπτό της αναμέτρησης. 2-3. 5 γκολ, πολλές φάσεις, ένα δοκάρι. Κρατάει και ανάμεσα σε τρεις, θα χάσει την μπάλα. Και να τώρα στην αντεπίθεση η ομάδα του Ασχάιμ. Πάρα πολύ γρήγορα θα βγει στην αντεπίθεση. Θα μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Για να δούμε. Θα γίνει το σούτ, όχι, κόντρες. Απομακρύνει τελικά όπως η ομάδα της Λέρου. Που μπορεί να φύγει τώρα στην αντεπίθεση. Παγώνει το παιχνίδι όμως ο έμπειρος μαχαίρας. Παίζει περισσότερο με το μυαλό. Ένα μοντέλο πραγματικό των γηπέδων. Πολλές απόπειρες τότε αυτοκτονίας γυναικών για πάρτι του. Να η παλιά η δυνατή, δεν θα καταφέρει. Πραγματικά στυλ αντιπωσιακό, το βλέπετε κι εσείς. Μόνο περπατάει ο άνθρωπος αυτός, δημιουργεί θέμα. Ανοίγουμε τα τελευταία δραματικά λεπτά του σημερινού παιχνιδιού. 2-3 η Λέρος μέσα στο Μόναχο προηγείται την ομάδα παλεμάχων του Ασχάιμ που μάχεται με νύχια και με δόντια φτάσει στην ισοφάριση. Να και πάλι το Ασχάιμ στην επίθεση. Θα γίνει η κόντρα. Η μπάλα φτάνει στον μαχαίρα. Πρέπει να κρατήσει μπάλα ο μαχαίρας. Πρέπει να κρατήσει μπάλα. Κρατάει και κερδίζει και το φάουλ με την εμπειρία του και το απίστευτο μυαλό που διαθέτει. Έχουμε το τέλος του αγώνα. Μια μεγάλη νίκη για την ομάδα των παλεμάχων της Λέρου μέσα στο Μόναχο. Τιμάει την ελληνική σημαία, την ελληνική φανέλα. Ένα εντυπωσιακό παιχνίδι. 2-3 η ομάδα της Λέρου. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ στις κερκίδες. Από τους πολυάριθμους οπαδούς της ομάδας της Λέρου που ήρθαν και πανηγυρίζουν. Μια μεγάλη νίκη σε μια πραγματικά πολύ σημαντική ημέρα για όλους μας. Μια νίκη αφιερωμένη στον Νίκο. Μια νίκη αφιερωμένη στη Λέρο. Κοιτάξτε εδώ, φιλούνται οι παίκτες. Ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι.
Συγχαρητήρια στην ομάδα και αυτό το παιδί βέβαια από την ώρα που πήγε μέσα. Όλοι πάνε στην Κερκίδα να αποθεωθούν για αυτή τη μεγάλη νίκη σε ένα παιχνίδι που θα μείνει στην ιστορία. Δεν θυμάμαι ποτέ να έχει έρθει η ελληνική ομάδα εδώ και να έχει κερδίσει μέσα στο Μόναχο. Το πετυχαίνει η ομάδα της Λέρου. Εδώ όλοι μια γροθιά. Μια μεγάλη νίκη της ομάδας της Λέρου που είχατε την ευκαιρία και να είναι μεγάλους πρωταγωνιστές. Εδώ αυτό το σκηνικό το πιάσαμε. Αν θα χρησιμοποιήσουμε κάποια στιγμή. Συγχαρητήρια σε όλου. Πρόεδρε, μια μεγάλη νίκη. Η ομάδα κέρδισε. Τι τα συναισθήματά σου? Ανάμειχτα, ανάμειχτα τα συναισθήματα. Τι, μια μεγάλη νίκη μέσα στο Μόναχο πάντα είναι μια μεγάλη νίκη. Έλα, εδώ η ομάδα λοιπόν μπροστά μετά αυτόν τον θρίαμβο. Αυτή λοιπόν ήταν η μεγάλη επιτυχία των παιδιών. Συγχαρητήρια σε όλους, συγχαρητήρια σε αυτόν τον κόσμο που ήρθε και στήριξε αυτή τη γυναίκα που έκανε τα πάντα από την Κερκίδα και της οφείλουμε πάρα πολλά. Όλοι ήταν εδώ, κοιτάξτε μια... Αφιερωμένη στον φίλο μας τον Νικόλα, την Τανίκα τη λεγόμενη, τον Χατζη Γρηγορίου. Έτσι, αφιερωμένη η νίκη. Τι να πούμε, είμαστε τυχεροί, βρεθήκαμε εδώ. Σιδερή συγχαρητήρια πολλά. Καταπληκτική εμφάνιση, καταπληκτική. Ένα λαθάκι τώρα δεν χαλάει την εικόνα σου. Μπράβο, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και στα παιδιά. Το είσαι παιδιά. Στο παιχνίδι, ευχαριστήθηκε στο παιχνίδι. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Μπράβο, σιδερή, μπράβο και σανότερα. Coach. Σημασία έχει η ομάδα μας. Coach, μεγάλη νίκη. Δημήτρη, πώς είσαι στο παιχνίδι, εσύ πες μας, πώς το είσαι από την Κερκίδα. Τρομερό, και μεγάλο. Ωραίο. Πολύ ωραίο, Ίσιες οι ομάδες, στο ίδιο επίπεδο, πολύ ενδιαφέρον, κανένας τραυματισμός, ευχαριστηθήκαμε παιχνίδι, είδαμε γκολ. Αυτά είναι. Coach, λέγε, μεγάλη νίκη, μεγάλη ψυχή, μια ιδιαίτερη στιγμή, τη θέλαμε την νίκη για πολλούς λόγους. Νίκο, γεγονός αυτό, έγινε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ευχαριστούμε τα παιδιά, ευχαριστούμε όσους βοήθησαν για αυτό το ταξίδι. Να είμαστε καλά, να ξαναβρεθούμε πλέον στη Λέρο και αυτή τη νίκη την αφιερώνουμε στον συνάδελφό μας Νίκο Χατζηκωνσταντίνου ή όπως το ξέρουμε όλοι, Τανίκα, που δυστυχώς ακόμη κλαίμε για το φίλο μας. Σήμερα όμως από εκεί που είναι δεν αισθάνεται περήφανος για όλους εσάς, αυτό είναι δεδομένο. Συγχαρητήρια σε όλους, συγχαρητήρια coach. Αυτή λοιπόν ήταν η μεγάλη νίκη της ομάδος. Εδώ κερδίσαμε το παιχνίδι, κερδίσαμε την Κερκίδα. Αυτά λοιπόν φίλες και φίλοι. Είχαμε να σας προβάλλουμε εδώ από αυτό το καταπληκτικό παιχνίδι. Μετά το πέρας λοιπόν, ένα ωραίο τραπέζι, μια δεξίωση, εγκάλιο κλίμα του εκτελών χρέη δημάρχου του Ασχάιν. Καθώς να σας πω, τον Οκτώβριο θα έχει ξανά εκλογές στο Ασχάιν, λόγω ότι ο αντιδήμαρχος είναι 2 χρόνια εκτελεί χρέη δημάρχου. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Τον Δήμο του Ασχάι, που στέγεται πάντα δίπλα μας σε όλες τις εκδηλώσεις. Για μας ήταν ιδιαίτερη αυτή τη στιγμή που ήρθαμε εδώ, διότι ο Σύλλογος σήμερα ακριβώς κλείνει 20 χρόνια παρουσίαση. 20 χρόνια από την ίδια. Μπράβο, πρόεδρε. Bei der Gemeinde Aschen uns bedanken für diese Gelegenheit hier zu spielen. Natürlich auch FC Aschen. Für uns ist noch eine Besonderheit heute, weil heute, genau heute, vor 20 Jahren, ist dieser Teil von diesem Verein gegründet. Die haben ein 20-jähriges Jubiläum. Genau, heute. Χωρίς εσάς δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ για να αισθανθούμε τόσο όμορφα. Να δεχτούμε αυτή τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλοξενία δεν χρειάζεται. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα παιδιά
που δέχτηκαν, τους κυρίους που δέχτηκαν να παίξουν μαζί μας και φυσικά τους προσκαλούμε στο τηλεφωνησί της Λέρου να επαναλάβουμε τον αγώνα, να κάνουμε μια ρεβάνς. Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Wir könnten die ganze Nacht nur Dankeschön sagen. Das machen wir nicht. Wir bedanken uns wirklich recht herzlich für diese Chance, dass wir zusammen spielen. Natürlich ist für uns etwas Einmaliges. Wir wollen euch jetzt einladen, offiziell. Und wenn ihr dann kommt, werden wir auch euch lassen zu gewinnen. Ja! Genauso wie ihr das gemacht habt. Η στιγμή που ο πρόεδρος του Συλλόγου των Παλεμάχων δίνει ένα μικρή πλακέτα στον πρόεδρο των Πολεμάχων του ΑΣΚΑΙΝ και τον πρόεδρο όλων των τμήματων του Συλλόγου. Γύρισε εδώ, οι υπόλοιποι.